Πάμε να δούμε το ρολόι της Swatch με κωδικό YCS 546G. Η εγγύησή του είναι για 2 έτη, είναι διεθνής και είναι εγγύηση αντικατάστασης. Το ρολόι είναι ελβετικής κατασκευής από ανοξίδωτο ατσάλι και η κάσα και το μπρασελέ του. Το κούμπομά του είναι ασφαλείας. Για το χρονογράφο πατάμε το πάνω μπουτόν για εκκίνηση, με το ίδιο σταματάμε, ενώ για να μηδενίσουμε πατάμε το κάτω μπουτόν. Για τη ρύθμιση της ημερομηνίας και της ώρας τραβάμε την κορώνα προς τα έξω, στην πρώτη σκάλα για την ημερομηνία, ενώ στη δεύτερη ρυθμίζουμε την ώρα. Επισκεφτείτε τη σελίδα μας στο www.ipavlaoro.gr για να δείτε το ρολόι, την υπόλοιπη συλλογή της Swatch, όπως και πολλά άλλα brands.